Βρισκόμαστε στην οδό Λιδωρικίου. Έχουμε θέσει σε άμεση επιφυλακή όλα τα μέσα που διαθέτουμε. Αυτή είναι η κατάσταση εδώ. Γιώργο, Γιάννη, όλα τα σημεία που έχουμε πει κλείνουν τώρα. Γιώργο, να απομακρυνθούν όλα τα αυτοκίνητα από τα σημεία που έχουμε πει, όλα. Δούλεψε πολύ καλά το φράγμα. Λοιπόν, φεύγουμε για τα άλλα σημεία. Φεύγουμε να πάμε να δούμε τι γίνεται. Πότε και γίνεις έκλεισε. Τα υπόλοιπα. Συνεχή ενημέρωση. Βαλτετσίου, Τεπελενείο έχουν πάει, έχουν φύγει. Λοιπόν, ευτυχώς που απομακρύναμε κάδους και όλα αυτά είμαστε ok. Ναι, ακούω. Ωραία, Λιδωρικίου, αυτά τα έχουμε αναμένουμε, τα περιμέναμε. Εφόσον την έχουμε κλείσει δεν φοβόμαστε. Γιώργο, ενημέρωσε από Δράμας. Τι γίνεται από το περιματοφόρο στη Δράμας, τι ενημέρωση έχω.